Γι' αυτό μαζί μας έχουμε τον κύριο Σπύρο Σπύρου. Καλώς ήρθατε. Είναι φυσίατρος, ο οποίος θα μας πει τι είναι αλήθεια και τι είναι μύθος σε όλα αυτά που ακούμε, ότι μπορεί να μας προκαλέσει το ποδήλατο. Κύριε Σπύρο, καταρχάς είσαστε φυσίατρος, είπαμε. Θα μας πείτε δύο λόγια για την ειδικότητά σας, γιατί γενικώς δεν ξέρει καλά ο κόσμος τι ακριβώς κάνετε. Έχετε απόλυτο δίκιο. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Όντως, είναι μια ειδικότητα που δεν είναι ευρέως γνωστή στον κόσμο. Η ειδικότητά μας προσπαθεί να περιορίσει το οποιοδήποτε λειτουργικό έλλειμμα που αφορά τον ανθρώπινο οργανισμό, είτε σε επίπεδο κινητικό ή ακόμα και σε επίπεδο ψυχικό, και αυτό απορρέει μέσα από οποιοδήποτε σοβαρό πρόβλημα που αφορά μυοσκελετικό, που αφορά νευρολογικά περιστατικά. Παράδειγμα, ένα μέρος των μυοσκελετικών που ασχολούμαστε είναι η αυχιαναλγία, η οσφιαλγία, είναι οι διάφορες αθλητικές κακώσεις, όπως και η σχέση μας με όλους αυτούς τους τραυματισμούς που θα αναφέρουμε σήμερα για το ποδήλατο